Αυτός λοιπόν είναι ο Βασίλης που λατρεύει τα τιμόνια και φαίνεται άλλωστε από το χαμόγελό του. Γενικά οτιδήποτε στρόγγυλο θα βρούμε θα το γυρίσουμε σαν τιμόνι. Άλλωστε το μήλο κάτω από τη μιλιά θα πέσει, σαν τον παππού του ένα πράγμα. Ο παππούς τι κάνει? Και ο παππούς κάνει γκαν-γκαν φυσικά, γιατί ό,τι είναι μηχάνημα κάνει γκαν-γκαν. Και πάντα θα κοιτάξει να δει αν τον βλέπει η μαμά του. Πού είναι ο μπαμπάς? Και θα φωνάξει τον μπαμπά του φυσικά, γιατί αν χαλάσει τίποτα, ποιος θα το φτιάξει. Και όλο παλεύει να δει πως τελικά παίρνουν μπρος αυτά τα μηχανήματα. Και αφού κατέβουμε από τα μηχανήματα, θα πάμε πάντα να χαϊδέψουμε τις ρόδες, γιατί δεν φτάνει μόνο να τις αγαπάμε, πρέπει να το εκδηλώνουμε κιόλας. Και μη δούμε πετρούλα κάτω, θα πρέπει να την πάρουμε και να βρούμε κάπου να πάμε να την πετάξουμε. Και αυτά είναι τα μόνα καρότσια που κάθισε ο Βασίλης σαν παιδί. Γιατί πείτε μου εσείς πώς να αντέξεις την καταπίεση της ζώνης από το καρότσι. Δεν αντέχετε. Ήρθε η τάρτα! Και όλες οι γάτες για το Βασίλη είναι τάρτα. Γιατί τη γάτα μας τη λένε τάρτα. Εννοείται θέλει να μπει μέσα, να πιάσει τους κύκλους και να αρχίσει να τους κυνηγάει. Και αφού δεν μπόρεσε να μπει στους κύκλους, ψάχνει τώρα τι να κάνω, τι να κάνω. Για να προσπαθήσω πάλι. Μήπως τώρα ανοίξει? Και αφού δεν ανοίγει αυτή η πόρτα, ας φύγουμε. Δεν πτωούμαστε, όλο έχει κάτι πιο ενδιαφέρον θα πούμε. Και εννοείται μη δούμε λαπτοβίτσες με νερά, πρέπει να τα πιάσουμε. Δείτε τώρα εδώ πως στρέφουμε για να πάρουμε τη γάτα αγκαλιά. Άλλο που καμιά φορά τη τραβάμε την ιδίτσα. Κατά βάθος την αγαπάμε. Και όλοι οι δρόμοι οδηγούν φυσικά στον γκαράζ, στο αγαπημένο του σημείο. Και τι άλλο θα έκανε ο Βασίλης στο γκαράζ φυσικά, γκαν-γκαν. Πάντα παρέα με την τάτα. Περάσουμε από όλα τα μηχανήματα που θα βρούμε στο γκαράζ, να καταλήξουμε μέσα στο αυτοκίνητο να κάνουμε τιμόνι. Και να στενάζει η μαμά, γιατί ποιος ξέρει πόση ώρα θα κάτσουμε εδώ. Θα βάλουμε το χέρι μας σε όλα τα αντικείμενα, πάντα όμως με προσοχή.
δεν μας χαιρετάει γιατί πολύ θα το ήθελε να το πάρει και να φύγει. Μισό λεπτό, μαμά, αυτό το μηχανάκι και φύγαμε. Σιγά σιγά. Και δείτε τώρα εδώ τι ωραία που μεγαλώνουν τα παιδιά στα χωριά. Εμείς περνάμε τις μέρες μας κυρίως έξω, εκτός από όταν βρέχει. Και τα παιδιά πάντα μαθαίνουν καλύτερα όταν βλέπουν τα πράγματα ζωντανά, τα αντικείμενα, τα ζώα, τη φύση. Τα βοηθάει πάρα πολύ στην ομιλία τους, καθώς είναι πιο εύκολο να ονοματίσουν τα αντικείμενα όταν τα πιάνουν ή όταν τα βλέπουν ζωντανά. Και εδώ φωνάζει το νέι νέι, δηλαδή το άλογο. Και εδώ, αφού άκουσε τον κόκορα, μας τον είπε για πρώτη φορά. Άκουσε τον κόκορα να κάνει κικυρίκου και μας είπε κοκκού. Για πες το πάλι. Κόκορας. Ο κόκορας. Κοκό. Μπράβο! Κι άλλο ένα αγαπημένο καρότσι του Βασίλη, φυσικά χωρίς ζώνη. Με τη γιαγιά του και την προγιαγιά του με ένα φυσικό έλαιο. Και κάπου εδώ εγώ παρακαλιάμαι από μέσα μου να μην πάει στο τρακτέρ, γιατί ποιος τον κατεβάζει μετά. Τι είναι αυτό, παιδί μου? Ευτυχώς τον Γκανγκάν μας έκοψε τη φόρα. Δεν βρήκαμε την τάρτα για να της πουλήσουμε το κορδονάκι, καταλήξαμε στα ξύλα.